Μπράβο. Άιντε και αργότερα. Η υγεία μας. Η γωνία σου πολλά. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο βρισκόμαστε σε διακοπές σε ξενοδοχείο στην επαρχία Πάφο, στο ξενοδοχείο KA Olympic Lagoon Resort. Είναι η δεύτερη μας μέρα. Βασικά ήρθαμε για 2 νύχτες. Την πρώτη νύχτα έχει φύγει, έχει μείνει η σημερινή και αύριο φεύγουμε. Δεν έχω τραβήξει εχθές κάτι γιατί ήθελα να δω το ξενοδοχείο, να ξερευνήσω λίγο. Σήμερα μόλις έχω ξυπνήσει και θα πάμε σε λίγο για πρόγευμα και για κάθε παιδάκι. Λοιπόν, το μόνο που έχω να σας δείξω από εδώ, από το πρωινό, πριν πάμε να φάμε ή οτιδήποτε, είναι από εδώ είναι το δωμάτιο και εγώ που κάθομαι και από εδώ είναι αυτό. Δεν είναι υπέροχο να κάθεσαι εδώ? Έχεις την ιδιωτική σου πισίνα, να κάνεις μπάνιο οποιαδήποτε στιγμή χωρίς να έχεις οποιοδήποτε κοντά σου. Λοιπόν, θα πάμε τώρα για να φάμε, να πιούμε κανένα καφέ. Λοιπόν, μετά από το πρόγευμα ξεκίνησα το περπάτημα. Έχω έρθει 1,5 χιλιόμετρο εδώ προς τη μια μεριά. Έχω κάνει τις τουριστικές στις κάτω κάτω. Και είναι εδώ στον Αγίο Νικόλα. Είναι ένα υπέροχο εκκλησάκι που δεν είχα ιδέα πραγματικά ότι υπήρχε. Πριν από 4-5 χρόνια το είχα ανακαλύψει. Και όντως όλοι οι τουρίστες έρχονται εδώ να ψουν ένα κεράκι, να προσευχηθούν. Το ίδιο κάνω και εγώ τις τελευταίες 2 μέρες που είμαι εδώ. Τώρα θα ξεκινήσω το περπάτημα και θα φτάσω εκεί κάτω. Εκεί κάτω, που είναι το κάστρο της Πάφου. Αυτοί οι τουρίστες ήρθαν για να προσκυνήσουν. Πάμε να ξεκινήσω το περπάτημα και τα χιλιόμετρα για να πάμε πίσω. Δείτε λίγο τη θέα της επιστροφής μετά το κλεισάκι για να πάμε στην άλλη άκρη. Είναι όλο ξενοδοχείο. Για πάμε. Πάεις περίπατο? Πάεις περίπατο? Ναι. Είδες που σε έφερα? Φτάσαμε μετά από μια ώρα περπάτημα. Έχω κινήσει στο κάστρο της Πάφου. Κάποιες εκδηλώσεις θα έχουν αυτό το διάστημα. Κάπου πας σε μια ώρα περπάτημα συνολικά από τη μια άκρη στην άλλη. Κάναμε περπάτημα και τώρα θα επιστρέψω πίσω στο ξενοδοχείο να κάνω ένα μπάνιο και μια βουτιά στην πισίνα. Την Ικαροπάθος. Και αφήνουμε το κάστρο και επιστρέφουμε πίσω. Θα είμαι στο ξενοδοχείο, στην πισίνα.
Ναι. Αυτό που είδατε είναι το δωμάτιό μας. Τραβήσαμε ξεχωριστό. Το σιδίνι όλο είναι. Να βάλουμε μέσα. Λοιπόν, παιδιά, κάπως έτσι φτάσαμε στη νύχτα αυτών των διακοπών, στην τελευταία νύχτα που έχουμε να διανύσουμε εδώ. Και τι να κάνουμε, όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν, δυστυχώς, και εγώ θα σας δείξω λίγο πώς είναι το ξενοδοχείο την τελευταία μέρα, τελευταία νύχτα βασικά. Για πάμε να δούμε. Για πάμε. Οι διακοπές φτάσανε στο τέλος και πάμε πίσω κανονικά στη ρουτίνα μας και όλα, στη δουλειά. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Ήταν μια μέρα από τις διακοπές μου που την πέρασα και στο ξενοδοχείο. Ήταν απολαυστικά, πάρα πολύ ωραία και μάλιστα ευχαριστημένη πάρα πολύ από την εξυπηρέτηση του ξενοδοχείου όλου. Είναι σαν να είσαι σε οικογένεια. Σου μιλάνε, σε προσέχουνε, το παραμικρό. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και παράγοντος που κρατούσαν αυτή την εξυπηρετική κατάσταση. Ίσως στο μέλλον θα καταφέρουμε και ξανάρθουμε για κάποιο ακόμη βίντεο ή για κάτι άλλο. Λοιπόν, περάσαμε υπέροχα, διασκεδάσαμε, ξεκουραστήκαμε, πίσω στη ρουτίνα κανονικά ξεκινούν καινούρια βίντεο με κατασκευές και ανακατατάξεις στη ζωή, στη δουλειά και πάρα πολλά άλλα. Γι' αυτό κάντε μια εγγραφή και εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη Παρασκευή η ώρα 2:45, μην ξεχνάτε, με ένα καινούργιο βίντεο. Και είναι ένα μέρος που έχω ανακαλύψει πριν ακριβώς ένα χρόνο. Μην το χάσετε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Yes.